Είμαι ένα μικρό παιδί, από ξένη γειτονιά. Κανείς δεν κατάλαβε πως μεγάλωσα ξαφνικά. Είχα πολλά προβλήματα οικογενειακά, αλλά στάθηκα στα πόδια μου παρόλα αυτά. Θυμάμαι, ήμουν μικρός και έπαιζα μπάλα. Δεν θυμάμαι πόσες ώρες καθόμουν στην τραμπάλα. Στεκόμουν εκεί και κοίταζα τα παιδιά, ώσπου είδα ένα φως να λάμπει από μακριά. Ήταν ένα γλυκό κορίτσι με αθώα καρδιά. Με πήρε να παίξουμε και την κοιτούσα γλυκά. Πρόσεχε νομίζω πάρα πολλά, τα ρούχα μου, τα παιχνίδια μου και την πληγωμένη μου καρδιά. Αργότερα μπήκα στο δημοτικό με ένα παγούρι, τρίπιες κάλτσες και στο χέρι το κολατσό. Όταν πήγαινα την παρέα μου να βρω, όλοι μου έλεγαν σήκω φύγε από εδώ. Μα ευτυχώς εκείνα τα χρόνια ήταν ξεχασμένα. Εύχομαι κανένα παιδί να μην περάσει σαν και εμένα. Να το δέχονται οι φίλοι του δίχως κανένα ψέμα, και να τον αγαπούν χωρίς να τον κάνουν να φτύνει αίμα. Αργότερα μπήκα στο γυμνάσιο, βρήκα φίλους αλλά δεν ήταν και τίποτα θαυμάσιο. Προσπάθησα να τους κρατήσω αλλά πήραν άσυλο. Έτσι πήγα να μείνω τελευταία τάξη στο γυμνάσιο. Γιατί το θέμα δεν ήταν με τους συμμαθητές, αλλά έφταιγαν και οι καθηγητές που σου έλεγαν διάβαζε να προοδεύεις, και μπέρδευαν το μυαλό σου με παρεξενές λέξεις. Όταν μπήκα λύκειο είδα τα μαθήματα με άλλο μάτι. Ήταν δύσκολα κι οι δάσκαλοι καθόλου κεφάτι. Ήταν σαν εμάς, περίμεναν μπας κι έρθει το αύριο. Θυμάμαι σαν χτες το δημοτικό να τρέχω στο προαύλιο. Το ξέρω δεν είχα και πολλούς φίλους, αλλά αυτά ήταν τα χρόνια. Κάναμε τσουλήθρες, παίζαμε μπάλα και ακούγαμε τριγώνια. Η ζωή ήταν γαμάτη και χωρίς κάποιον να σε πιέζει. Γυρνούσες μες στον υδρότα και γεμάτο το τραπέζι. Όλα αυτά τα τόσα φαγητά, φτιαγμένα από μια γυναίκα που δούλευε 24/7, όπου κάθε μέρα έκανε τα δύνατα δυνατά και μ' αγαπούσε με όλη της την καρδιά. Αυτό παιδιά, μάνα είναι μόνο μία. Να την προσέχετε και να τη φροντίζετε όταν θα τρέχει στα νοσοκομεία. Να την αγαπάτε με πίστη και λατρεία, όπως αγαπάει ο Θεός τη Μεγάλη Παναγία. Τα κομμάτια μου το ξέρω είναι κάπως στεναχώρα.